δαιμονείς και κηδεμόνες. Ανάπηροι χρονίως πάσχοντες. Εργαζόμενοι στην υγεία, την πρόνοια και την ειδική αγωγή. Σήμερα, 3 του Δεκέμβρη, Παγκόσμια Μέρα Αναπηρίας. Μια ημέρα που οι κυβερνήσεις, οι διεθνείς οργανισμοί, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι πολυεθνικές εταιρείες του χώρου της υγείας τη βαφτίζουν Παγκόσμια Μέρα για να πουλήσουν ευαισθησίες, τσάι και συμπάθεια που μαζί με την ΕΣΑΜΕΑ και την ΠΟΣΓΑΜΕΑ οργανώνουν διάφορα event, καλά και ημερίδες για την αναπηρία για να εκθιάσουν το καλό τους έργο που κάνουν για τη δίθεν βελτίωση της ζωής των ανθρώπων με αναπηρία και χρονίες παθήσεις στη χώρα μας. Ενώ στην πραγματικότητα γίνεται για να καλύψουν τα εγκλήματα που διαπράττουν διαχρονικά σε βάρος των λαών, των εργαζομένων, των αναπήρων, των χρονίων πασχόντων και των οικογενειών τους από τα φτωχάλα εκαστρώματα. Εμείς οι γονείς και κηδεμόνες, οι βαριά ανάπηροι και χρονίως πάσχοντες, που βιώνουμε στο πετσί μας καθημερινά τη βάρβαρη αντιαναπηρική πολιτική και τα μέτρα φτώχειας και εξαθλίωσης, είμαστε σήμερα εδώ σε αυτό το χώρο του Παίδων Αγία Σοφία, αυτή την ημέρα, μετατρέποντας την οργή μας, την αγαλάκτησή μας, σε απόφαση για αγώνα. Διαδηλώνοντας περίτρανα ότι δεν δεχόμαστε τον 21ο αιώνα να κεγόμαστε το καλοκαίρι, να πνιγόμαστε με την πρώτη βροχή, να παγώνουμε το χειμώνα. Δεν δεχόμαστε να μείνουν τα σπίτια μας χωρίς ρεύμα, δεν συμβιβαζόμαστε με την ακρίβεια, τη φτώχεια και την εξαθλίωση. Να μην μπορούμε να κάνουμε τις θεραπείες μας, τις εξετάσεις μας, να παίρνουμε τα φάρμακά μας, να νοσηλευόμαστε. Να διαδηλώνοντας ενάντια στη διάλυση της παιδιατρικής περίθαλψης, των παιδιατρικών νοσοκομείων, του νέου ΕΣΥ και της προεβατοποίησης υγείας που θέτει σε κίνδυνο τη ζωή των παιδιών μας, ιδιαίτερα των παιδιών με χρονίες παθήσεις. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, η σημερινή μας κινητοποίηση γίνεται κάτω από δύσκολες συνθήκες. Η ακρίβεια και ο πόλεμος ήρθαν να σαρώσουν ό,τι άφησαν πίσω τους η κρίση και η πανδημία. Τα παιδιά μας, οι οικογένειές μας, είναι τα πρώτα δραματικά θύματα από τις επιπτώσεις της πανδημίας, της ακρίβειας του πολέμου. Έχουμε πληγεί με το πιο σκληρό τρόπο από την οικονομική κρίση και τις περικοπές σε θεραπείες, μισθούς, συντάξεις, επιδόματα και άλλες παροχές, αλλά και από την υποβάθμιση και συρρήκνωση των δημοσίων κοινωνικών δομών και υπηρεσιών. Η κυβέρνηση με το νομοσχέδιο έκτρωμα για το νέο ΕΣΥ προβατοποιεί παραπέρα την υγεία. Κλείνει νοσοκομεία, επιβάλλει πληρωμές στο ίδιο το δημόσιο σύστημα υγείας, στα απογευματινά ιατρία και χειρουργία, αλλά και για μια σειρά άλλες εξετάσεις και θεραπείες. Την ίδια στιγμή, αξιοποιώντας τεράστιες λύσεις αναμονής που έχουν δημιουργηθεί στα χειρουργεία των δημοσίων νοσοκομείων, αλλά και για θεραπείες, αναγκάζουν τον κόσμο να πηγαίνουν στα απογευματινά ιδιωτικά, μέσα στο δημόσιο νοσοκομείο, αλλά και σε ιδιωτικά κέντρα. Μία και ενιαία είναι η πολιτική της κυβέρνησης που διέπει όλους τους τομείς. Η λογική του κόστους-οφέλους. Όπου κόστος η ίδια η ζωή μας, οι ανάγκες μας. Και όφελος τα κέρδη των τραπεζών, των μεγαργολάβων, των εμπόρων της υγείας και της αναπηρίας. Γιατί ό,τι κόβουν από εμάς γίνονται επενδύσεις για αυτούς. Όταν κόβουν θεραπείες από εμάς, όταν σπαραλιάζουν την υγεία, την αποκατάσταση, είναι μια τεράστια πίεση σε εμάς και τις οικογένειές μας να προστρέξουμε να γίνουμε πελάτες στις επιχειρήσεις τους. Μπορεί αυτά να είναι τα σχέδια και η πολιτική τους. Όμως εμείς με τους αγώνες μας καταφέρουμε σε πολλές περιπτώσεις και θα καταφέρουμε να αποτρέψουμε τα χειρότερα. Φίλες και φίλοι, ζούμε σε κρίσιμες στιγμές για τις ζωές μας. Η σφαγή στη Γάζα των παιδιών της Παλαιστίνης, η στήριξη του κράτους δολοφόνου του Ισραήλ από το ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και την ελληνική κυβέρνηση, η συγκέντρωση δεκάνων πολεμικών πλοίων, πολλών κρατών, δύο αεροπλανοφόρων των ΗΠΑ με τη συνοδεία και ελληνικών μπορεί να γυναικεύσουν τον πόλεμο. Ως μέρος της σύγκρουσης ΗΠΑ-ΝΑΤΟ, Ρωσίας-Κίνας και όχι μόνο. Η απόκρουση της συκοφάτησης του αγώνα των Παλαιστινίων, η γενίκευση της αλληλεγγύης να σταματήσει η σφαγή πρέπει να γίνει υπόθεση κάθε τίμιου ανθρώπου στη χώρα μας, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Ο πόλεμος δεν ξεκίνησε 7 του Οκτώβρη. Ο λαός της Παλαιστίνης μακελεύεται εδώ και 75 χρόνια. Δεν μπορούμε να υπερασπιστούμε τα παιδιά μας εδώ στην Ελλάδα, τα παιδιά με αναπηρία, αν δεν ηττηθούν οι δυνάμεις που μακελεύουν τα παιδιά της Παλαιστίνης. Γιατί υπάρχει ίδια κοινή αιτία, το άγριο κυνηγητό του κέρδους. Και όταν δεν είναι ικανοποιημένοι με τις περικοπές και τις ιδιωτικοποιήσεις, με τη λαϊλάτιση των δικαιωμάτων και των εισοδημάτων μας, βάζουν μπροστά τις μηχανές του πολέμου. Μας γεμίζει δύναμη και αισιοδοξία οι τεράστιες διαδηλώσεις και οι πράξεις συμπαράστασης σε όλο τον κόσμο, στις ίδιες τις ΗΠΑ, αλλά και μέσα στο ίδιο το Ισραήλ, να ακουστεί ακόμη πιο δυνατά, πέρα τη βρωμιά της προπαγάνδας, το λευτεριά στην Παλαιστίνη, καμία εμπλοκή της χώρας μας,
Το τρομοκράτες δεν είναι οι λαοί, είναι το ΝΑΤΟ και οι Αμερικανοί. Γονείς και κηδεμόνες, ανάπηροι και χρονίως πάσχοντες, είναι ώρα ευθύνης. Γυρίζουμε την πλάτη στις βασμένες διεφθαρμένες συνδικαλιστικές ηγεσίες σε εσαμαία και προσγαμαία. Το δεκανή και όλο το κυβερνήσεων που χρόνια τώρα βάζουν πλάτη και στηρίζουν τη βάρβαρη αντιαναπηρική πολιτική. Ενισχύουμε τη ΣΕΑΝ, τον ενιαίο σύλλογο γονέων, τους συλλόγους μας οι γονείς και χρονίους πάσχοντες για ένα χειραφετημένο και αγωνιστικό αναπηρικό κίνημα. Να συνταχθούμε με το ταξικό εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα. Καμία αντιλαϊκή κυβέρνηση δεν είναι ανίκητη. Συνεχίζουμε τον αγώνα μας, δίνουμε ραντεβού στις μικρές και μεγάλες μάχες που έχουμε μπροστά μας. Δίνουμε και εμείς το αγωνιστικό μας παρόν στο συλλαλητήριο στις 15 του Δεκέμβρη στις 7 η ώρα το απόγευμα στο Σύνταγμα ενάντια στον προϋπολογισμό. Με τον αγώνα μας υψώνουμε ασπίδα προστασίας για τα παιδιά μας, τους ανθρώπους μας, τα σπίτια μας, τις οικογένειές μας. Με αισιοδοξία και ψηλά το κεφάλι θα τα καταφέρουμε. Ευχαριστώ.